Είμαστε στην περιοχή, όπως είπαμε, της Λαχαναγοράς, στο ύψος της Γυρτώνης. Και δείτε το αποτέλεσμα. Είναι φυτά νεόφυτε η καλλιέργεια αμυδγάλου. Είναι μέσα στα νερά τουλάχιστον 6 μέρες. Και βλέπετε σε ποια κατάσταση πλέον είναι το φυτό. Το φυτό έχει πάθει ασφυξία και έχει τελειώσει. Η καταστροφή και σε αυτή την καλλιέργεια είναι πάρα πολύ μεγάλη. Αυτά τα νερά θα φύγουν πάρα πολύ δύσκολα, σε χρόνο που δεν μπορεί να προσδιοριστεί, αλλά σίγουρα δεν μπορεί να είναι κάτω από μήνα. Και στην ίδια επέκταση αυτής του φαινομένου, σε αυτή την περιοχή, είναι το βαμπάκι που είδαμε στο βάθος.